παιδιά, σήμερα θα παίξουμε την Kitty με το σκηνάκι της. Αρέσει πάρα πολύ αυτό το παιχνίδι. Λοιπόν, κοιτάξτε πώς παίζουμε. Kitty! Κάνεις αν δεν μπορεί. Μετά, τι θα κάνεις? Θα το πάρω! Θα το πάρω! Άγγουτο! Κοιτάξτε το! Θα το πάρω! Το πήρα! Κέρδισα πάλι! Πάμε πάλι! Τι μου κάνεις! Θα κερδίσεις! Πω, παιδιά είναι έξυπνοι! Παίζουμε σαν tug of war από το Squid Game. Κοιτάξτε! Είσαι και creepy! Θα κερδίσω! Βασικά θέλω να κερδίσει. Δείτε πώς θα κερδίσει. Κέρδισε! Κέρδισε το παιδί μου! Λοιπόν, πάντως αυτά τα παιδιά, γεια σας!